Ζούμε στην εποχή της τεχνολογίας, της πληροφορίας, του ίντερνετ. Εσύ μένεις έξω από τις εξελίξεις. Τώρα έχεις την ευκαιρία να μπεις και εσύ στους ρυθμούς της εποχής με τη νέα υπερπροσφορά που σου προσφέρει στο 50% της τιμής έναν επώνυμο ηλεκτρονικό υπολογιστή, κατάλληλο για όλες τις χρήσεις. Αποκτήστε ηλεκτρονικό υπολογιστή Dell ή Hewlett Packard με επώνυμη οθόνη TFT 19 ιντσών, ασύρματο πληκτρολόγιο, ποντίκι, DVD recorder, αξίας 600 ευρώ, στη μισή τιμή. Με μόνο 300 ευρώ, ο υπολογιστής είναι δικό σας με όλα τα απαραίτητα προγράμματα εγκατεστημένα και 150 παιχνίδια δώρο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 488 122 και ο υπολογιστής θα βρίσκεται στο χώρο σας, έτοιμος για να πατήσετε το Start και να λειτουργήσει, χωρίς να χρειαστεί να ανησυχήσετε καθόλου για τις ρυθμίσεις του. Θα έχετε στα χέρια σας το απόλυτο εργαλείο επικοινωνίας. Περιηγηθείτε με ταχύτητα και ασφάλεια στον κόσμο του ίντερνετ και εκμεταλλευτείτε την υπηρεσία Voice over IP που σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε δωρεάν τηλεφωνήματα σε σταθερά τηλέφωνα σε όλο τον κόσμο από τον υπολογιστή σας. Θέλετε τον υπολογιστή σας για χρήση γραφείου? Με την πλήρη σουίτα OpenOffice έχετε όλες τις δυνατότητες που χρειάζεται κάθε επαγγελματίας. Αποκτάτε όμως και ένα πλήρες σύστημα οικιακής ψυχαγωγίας. Μπορείτε να ταξινομήσετε και να απολαμβάνετε τη μουσική σας συλλογή ή να βλέπετε τις αγαπημένες σας ταινίες, ακόμα και να τις αντιγράφετε. Και με τα 150 παιχνίδια που σας προσφέρουμε δώρο, απολαύστε ατελείωτες ώρες ψυχαγωγίας με την οικογένειά σας. Όσο απίστευτο κι αν σας φαίνεται, όλες αυτές οι δυνατότητες σας προσφέρονται στη μισή τιμή. Με μόνο 300 ευρώ αποκτάτε έναν επώνυμο αμερικάνικο υπολογιστή Dell ή Hewlett Packard με οθόνη 19 ιντσών, ασύρματο πληκτρολόγιο, ποντίκι, DVD recorder, όλα τα απαραίτητα προγράμματα και 150 παιχνίδια δώρο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 4881 22 488 122 και το πλήρες αυτό σύστημα θα έρθει με courier στην πόρτα σας. Τόσο απλά. Τηλεφωνήστε τώρα!